Έδωσα σας κάποια φυλάδια, τα οποία κρατάτε στα χέρια σας. Είναι συνδεδεμένα γιατί είναι πολλά. Το άλλο μάθημα θέλω να σας φέρω στέπερ να τα κάνουμε λίγα. Τώρα είναι προλαβαινά, γιατί δεν είναι γραμμάτιας μέσα. Λοιπόν, πέρσι η Ήλη έγραφε, δίνονται 2 θέματα, εκ των οποίων θα επιλέξετε ένα θέμα για την έκθεση. Φέτος γράφει απλά ανάπτυξη ενός υποχρεωτικού θέματος. Που σημαίνει ότι υπάρχει πιθανότητα να σας δώσουν ένα θέμα και να πρέπει να το αναπτύξετε χωρίς να έχετε επιλογές. Ελπίζω να μην το κάνουν έτσι, αλλά δεν γράφει, δεν ξέρω αν είδατε κάτι άλλο που σας έστειλαν καινούριο. Αλλά γράφει ότι είναι ένα υποχρεωτικό θέμα. Αν σας έστειλαν κάτι άλλο, να ενημερώσετε. Εντάξει. Λοιπόν, το πιο συνηθισμένο είδος έκθεσης που μπαίνει είναι τα argumentative, που είναι συζητώ ένα θέμα. Στο να γράφετε έκθεση στα αγγλικά, πρέπει να προσέχεις να σου λέω άμα πρέπει να σημειώσεις κάτι, να διαβάσεις κάτι σπίτι, να ακούμε. Όταν γράφετε έκθεση στα αγγλικά, δεν πρέπει να χρησιμοποιάτε, ενώ επίσημες εκθέσεις, δεν πρέπει να χρησιμοποιάτε συμπτύξεις. Ξέρετε τι είναι οι συμπτύξεις? Δηλαδή, γράφω επίσημη έκθεση, εντάξει. Θα γράψω cannot, θα γράψω can't, να γράψω cannot. Θα γράψω do not, να γράψω don't, θα γράψω don't, να γράψω do not. Εντάξει, έλα και σε φυλάδιο που δάμε. Γενικά, θέλουν να γράφετε επίσημο, με επίσημο τρόπο. Ο επίσημος τρόπος είναι αποφεύγω τις συμπτύξεις. Τον που είπα τώρα, αντί can't, cannot, αντί don't, do not. Εντάξει. Λοιπόν. Θα πάω στα πιο σημαντικά. Λοιπόν, υπάρχουν, είμαι στη σελίδα 6, σε συζητητικές εκθέσεις. Υπάρχουν τα 4 είδη. Η μια είναι υπέρ και κατά. Δηλαδή να πεις, ας πούμε, τα υπέρ και τα κατά μιας νέας νομοθεσίας. Τα καλά και τα κακά της. Εντάξει. Ή, ας πούμε, χτίστηκε η Μαρίνα στην Αγία Θέκλα, τα υπέρ και τα κατά. Μολύνει το περιβάλλον, έχει παραπάνω επιλογές ο κόσμος σε θέματα διασκέδασης. Τα υπέρ και τα κατά. Είναι εύκολη τούτη η έκθεση. Αν σας ζητήσει να γράψετε τα υπέρ και τα κατά, είναι εύκολη γιατί το κύριο μέρος χωρίζεται σε 2 κυρίες παραγράφους ή 4 πιο μικρές. Και στις 2 πρώτες γράφεις τα υπέρ και στις 2 άλλες γράφεις τα κατά. Τα θετικά και τα αρνητικά δηλαδή. Okay, ως τώρα είμαι ok. Λοιπόν, όταν σου ζητά να πεις τα υπέρ και τα κατά για ένα θέμα, the advantages and the disadvantages, δεν πρέπει να πεις τη δική σου γνώμη για το συγκεκριμένο θέμα. Απλά θα πεις και τα θετικά και τα αρνητικά και στο τέλος θα κάνεις μια σύνοψη στον επιλόγο. Οκ. Λοιπόν. Μετά. Υπάρχει και έναν άλλο είδος εκθεσής που λέει Expressing opinions, providing solutions. Λέει να υπάρχει, ας πούμε, ένα πρόβλημα. Έχει το πρόβλημα της ρύπανσης στην ατμόσφαιρα. Τι προβλήματα προκαλεί στην υγεία, για παράδειγμα. Πες τη γνώμη σου και δώσε εισηγήσεις. Ο πιο εύκολος τρόπος να πεις τη γνώμη σου για κάτι και να δώσεις εισηγήσεις. Τώρα να δούμε και παραδείγματα για να μην είσαι συγχυσμένοι. Είναι να εκφράσεις το πρόβλημα
και τη γνώμη σου περί του προβλήματος και να δώσεις για κάθε φορά που εκφράζεις ένα σημείο να δώσεις και μια εισήγηση. Π.χ. ας πούμε υπάρχει ρύπανση στο περιβάλλον λόγω των πολλών αυτοκινήτων που κυκλοφορούν. Να χρησιμοποιούνται περισσότερο, πιστεύω ότι η γνώμη μου είναι να χρησιμοποιούνται περισσότερο τα μέσα μαζικής μεταφοράς όπως τα λεωφορεία. Δηλαδή, κάθε φορά που εκφράζεις ένα πρόβλημα, εκφράζεις και τη λύση. Δηλαδή, είναι σωστό απλά να σου πει δω και λύσεις σε ένα θέμα, να ξεκινάς να μιλάς για λύσεις, χωρίς να μιλήσεις χωρίς να εξηγήσεις ποιο πρόβλημα να επιλύσεις συγκεκριμένη λύση. Ξέρω ότι θα είστε τελείως συγχυσμένοι γιατί δεν είδαμε παραδείγματα ακόμα. Πρέπει να δούμε παραδείγματα για να καταλάβετε. Λοιπόν, υπάρχει και μια άλλη εκθεσή, ονομάζεται For and Against. Arguments for και Arguments Against. Ένα θέμα και θέλω να μου το στηρίξεις, να μου πεις ποια είναι τα καλά του και ποια είναι τα κακά του. Και τον discursive που είναι η πιο εύκολη θεωρώ, που αναλύσει ένα θέμα, π.χ. τον τουρισμό, που διάφορες οπτικές γωνίες. Δηλαδή, ας πούμε, που τον επιστημονικό τομέα, που τον moral, που θέμα ηθικής, που θέμα κοινωνικών. Λοιπόν, τα πλάνα είναι δεικτικά, εντάξει, και θέλω να τα μάθετε παπαγαλία. Απλά θέλω, πριν να ξεκινήσετε την έκθεση σας, να φτιάχνετε έναν πλάνο πριν να ξεκινήσετε να γράφετε. Δηλαδή, όταν μου δω και ένα θέμα έκθεση και ξεκινήσω να γράφω εγώ, στο τέλος έρχεται μου μια ιδέα, ύστερα έρχεται μου μια άλλη, και ύστερα μπορεί να αλλάξω γνώμη για κάτι, ύστερα να πρέπει να σβήνω, να δημιουργηθεί ένα χάος βασικά μες στο χαρτί μου. Γι' αυτό πρέπει να αφιερώσω 2 λεπτά, να κάνω έναν πλάνο, να σκεφτώ μες στο μυαλό μου τι είναι να γράψω. Μπορεί να νομίζω ότι να χάσω χρόνο στην αρχή, αλλά να κερδίσω πάρα πολύ χρόνο μετά, γιατί να κάνω, ας πούμε, στην πρώτη παράγραφο είναι να γράψω τούτο, στην δεύτερη να γράψω τούτο, στην τρίτη είναι να γράψω τούτο. Άρα, πριν να ξεκινήσετε, κάνετε ένα rough πλάνο για να σας βοηθήσει μετά, για να μην σβήνετε το να γράφετε συνέχεια. Λοιπόν, έχω ένα θέμα που εκθεσεί, για παράδειγμα, αν μου πείτε αν καταλαβαίνετε τι θέμα είναι, να ξέρετε πώς να προσεγγίσετε. Are public means of transportation an alternative solution to private cars? What is the situation in Cyprus? Suggest ways to improve public means of transportation. Βλέπετε το θέμα της έκθεσης που έχει 3 υποερωτήματα. Τι πρέπει να προσέχετε εσείς? Πρέπει να προσέχετε να τα καλύψετε τα 3. Εντάξει. Λοιπόν, άρα πρέπει να σκεφτώ εγώ τώρα και εσείς το ίδιο το πλάνο πώς είναι να το αναπτύξετε σε ένα πλάνο. Are public means of transportation an alternative solution to private cars? Τι σημαίνει τούτη πρόταση, Σπύρο μου? Απλά ρωτώ να είμαι σίγουρη ότι ξέρω ότι οι άλλοι καταλάβαν το. Είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς μια εναλλακτική λύση στα αυτοκίνητα? Δηλαδή, μια εναλλακτική λύση για τα αυτοκίνητα? Μπορούν να αντικαταστήσουν τούτα τα αυτοκίνητα? Εσύ τι πιστεύεις? Ναι. Εντάξει, πες μου όχι. Άρα, εσένα η γνώμη σου είναι όχι. Εσείς? Μπορούν να αντικατασταθούν? Οκ. Πώς το αιτιολογάτε τούτο? Πώς μπορούν, γιατί πώς είναι εφικτό?
να έχετε άγνωστο θέμα και να πρέπει να σκεφτείτε γι' αυτό που σας ζορίζω λίγο. Έτσι να πάθετε, να σκεφτείτε την ώρα, έτσι να πάθετε. Να έχετε ένα θέμα μπροστά και να πρέπει να σκεφτείτε. Γι' αυτό που σας το δίνω στο πιάτο κατευθείαν. Γενικά, in general, εντάξει, και θεωρητικά και in theory, μπορούμε να πούμε ότι τα public means μπορούν να αντικαταστήσουν τα private cars. Ναι, το αντικαθιστώ εντάλλως είναι στα αγγλικά. Substitute, μπράβο. Αντικαθιστώ. Όμως στην πράξη στην Κύπρο ο πληθυσμός, άρα απαντάς στην ερώτηση γενικά, αλλά στην Κύπρο ο πληθυσμός μας και οι φόροι που πληρώνει ο κόσμος μπορούν να στηρίξουν τη δημιουργία μεγάλων έργων μαζικής μεταφοράς, όπως ας πούμε underground, trams. Δύσκολο, ναι. Και που να δημιουργηθούν μπορεί ας πούμε, να μην χρησιμοποιούνται σε τέτοιο βαθμό ούτως ώστε να δικαιολογούνται τα έξοδα τους. Γιατί είμαστε μόνο 1 εκατομμύριο στην Κύπρο, δεν είμαστε πολύ πληθυσμός. Οπότε, the situation is type, άρα πρέπει να σκεφτείτε, ας πούμε, γενικά να πει στη θεωρία, αν τούτο στη θεωρία είναι ωραία ιδέα, το είναι εφικτό. Στην Κύπρο είναι εφικτό. Στην Κύπρο τι συμβαίνει? Χρησιμοποιούμε όλοι τα αυτοκίνητα σε υπερβολικό βαθμό. Έχουμε τα λεωφορεία, όμως εμείς οι Κυπραίοι δεν τα χρησιμοποιούμε που είναι λάθος το πράγμα. It's a mistake. However, παρόλα αυτά, ο πληθυσμός μας δεν μπορεί να δικαιολογήσει σε έτσι μεγάλο βαθμό τα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί είναι πάρα πολλά μικρή χώρα η Κύπρος. Λοιπόν, και θα λύσουν suggest ways to improve public means of transportation. Μπορείς να κάνεις 3 διαφορετικές παραγράφους για να καλύψεις τα σημεία του τα. Να είσαι οκ. Ναι, να πρέπει να το καλύψεις. Ναι, να πρέπει να το καλύψεις. Να πεις γενικά σε πολλές χώρες του κόσμου. Βλέπουμε ότι τα public means of transportation είναι alternative solutions σε private cars. Εσάς μιλώ στα αγγλικά τώρα, γιατί θέλω να καταλάβετε εντός ότι κάθε φορά που βλέπετε ένα θέμα πρέπει να σκεφτείτε σε ποιον παράγραφο να βάλετε την κάθε ερώτηση. Εντάξει. Λοιπόν, και μετά λέει suggest ways to improve public means of transportation. Ας πούμε, μπορούμε να πούμε ότι ναι, γενικά easy access, especially στα bus stations, τα οποία χρήζουν βελτίωσης, τα οποία υπάρχουν ήδη και είναι εύκολο να χρησιμοποιηθούν, αλλά δεν τα χρησιμοποιώ ο Κυπρός, γιατί είναι φιλικά. Δηλαδή, ταλαιπωρείς, ας πούμε, για να τα χρησιμοποιήσεις. Λοιπόν, τούτες θα λέξεις οι οποίες χρησιμοποιούμε μέσα στην έκθεσή μας, αλλά να επανέλθω. Εντάξει. Λοιπόν, πάω παρακάτω. Να επανέλθω γιατί είπα τα πάρα πολλά επιφανειακά και πρέπει να μπω σε βάθος για να καταλάβετε. Λοιπόν, πάω ξανά advantages and disadvantages. Θετικά και αρνητικά. Advertising has positive and negative effects. Discuss. Άρα, καταλάβετε, θα με πρέπει να πεις τη δική σου γνώμη. Πρέπει να καταλάβεις, θα λες give your own opinion ή λέει σου απλά discuss θετικά αρνητικά. Να πεις μια δική σου γνώμη, να πούμε κατά advertising, αν σου αρέσει και σε έναν ή όχι. Όχι, μπράβο. Για να πεις έτσι σημαίνει να σου πει to what extent do you agree or disagree ή να σου πει give your own opinion. Να μην μας σου λες και τον discuss και να λες θετικά και αρνητικά, απλά να χωρίσεις το κυρίως μερός σε μια παραγράφη μονάχα στα θετικά και σε μια που να γράφεις στα αρνητικά ή δύο πιο μικρές.
Όχι, μιλώ για το κυρίως σε μάνα, πρέπει να βάλει... Ναι. Εν και πειράζει με αν έχεις παραπάνω... Την ώρα που να κάνεις το πλάνο σου, αν σκεφτείς παραπάνω θετικά παρά από τα αρνητικά και γράψεις 2 παραγράφους θετικά και έναν αρνητικά, επειδή δεν μπορεί να σκεφτείς άλλο αρνητικά, εν και κακό. Φτάνει... Τι? Όχι, είναι κακό, εν είναι ανάγκη να νύχεις τα θετικά με τα αρνητικά. Δηλαδή, ας πούμε, δεν είναι ανάγκη να γράψεις 2 θετικά και 2 αρνητικά. Μπορεί να γράψεις 2 και 1 ή 1 και 2, αναλόγως ότι σου σκύλει. Τι? Όχι. Ούτε στα ελληνικά νομίζω είπες σου ποτέ. Ούτε στα ελληνικά, είπες σου ποτέ στα ελληνικά γράψε 2 θετικά και 2 αρνητικά. Όχι, είναι λάθος. Είπες σας κάποιος ότι είναι λάθος, δηλαδή να... Άκους, και στα ελληνικά το ίδιο θεωρώ, και στα ελληνικά να σου πει, ας πούμε, ο καθηγητής σου κάμε έναν balanced. Στα ελληνικά γράφει και εξετάσεις. 4 τρόπους, ας πούμε, 7 τρόπους επίλυσης. Τούτον μπορώ τις Απριλίου, άρα περιορίζει σας. Ναι, περιορίζει σας, όχι, εσάς σας περιορίζει έτσι. Όχι, σας περιορίζει έτσι, όχι. Να σας πει γράψετε θετικά, αρνητικά, που θα θέλετε εσείς. Εντάξει, φτάνει να δείξετε ότι καταλάβετε το θέμα, δηλαδή να μην είσαστε εκτός του θέματος, δηλαδή να δείξετε ότι κατάλαβα, ας πούμε, ότι πρέπει να γράψετε θετικά και αρνητικά, να μην αφήνω κάτι πίσω. Εντάξει, αν γράψετε ένα θετικό και ένα αρνητικό και να αναπτύξετε το πάρα πολλά, και λείψουν σας οι λέξεις, δεν πειράζει, φτάνει ότι το αναπτύξατε. Εντάξει. Λοιπόν, read the following composition and list the advantages and disadvantages. Then underline all the linking words and state what these words are used for. To add more points on a topic, to express effects, etc. Λοιπόν, θα με έχει σου παρόμοιο θέμα. Fame, η φήμη. Και λέει σου, is fame a blessing or a curse? Είναι ευλογία ή είναι κατάρα? Βλέπετε εδώ που έχει τίτλο. Αυτός ο τίτλος, ξέρετε τι σημαίνει? Ότι είναι article, άρθρο. Δηλαδή, δεν ξέρω αν θα το πάνε στα ελληνικά ή γενικά αν το κάνουν, αλλά στα αγγλικά, αν σας λέει να γράψετε article, πρέπει να θυμάστε ότι πρέπει να γράψετε ένα πιασάρικο τίτλο. Δηλαδή, θα γράψετε, ας πούμε, π.χ. the advantages and disadvantages of fame, τα θετικά και τα αρνητικά της φήμης. Και ώρα να γράψετε fame, a blessing or a curse. Να τραβάσετε την προσοχή του αναγνώστη. Το κάνεις σαν ρητορική ερώτηση. Ξέρετε τι είναι το rhetorical question? Ερώτηση που δεν του απαντάς την. Απλά γράφεις την τζαμέτσι για να τραβάτε την προσοχή. Λοιπόν, πάμε να δούμε πόσο καλή είναι η έκθεση, να μου πείτε βάσει του που εξηγήσαμε τώρα. At some point in their lives, most people have daydreamed about the joys of being famous. Ονειρεύονται, daydreamed. Όντας ξύπνοι. One must wonder, however, if being famous is an achievement or a curse. As Fred Allen said, a celebrity is someone who works hard all his life to become known and then wears dark glasses to avoid being recognized. Ως τώρα καταλαβαίνεις τη γραφή. Σταματάμε για να μην εξηγώ τα πάντα και να... Όχι, αν έχεις άγνωστη λέξη να με ρωτάς. Εντάξει. Οπότε έκαμε ένα γενικό σχόλιο για το πώς είναι να είσαι famous. Εντάξει, γενικά σχόλιο. Και ύστερα, the main advantage to fame is that it tends to go hand in hand with being rich. And despite the cliché that money cannot buy happiness, famous people can at least be miserable in comfort. Οι διάσημοι μπορούν τουλάχιστον να είναι miserable στην άνεση τους, δηλαδή έχουν οικονομική άνεση. Άρα, το πρώτο θετικό που μας έδωκαν εδώ τι είναι για το fame?
Financial comfort. Οικονομική άνεση. Being rich. Άρα, εσύ τώρα, το πλάνο σου, το πρώτο σου θετικό ήταν να γράψεις ότι το να είσαι διάσημος, το θετικό είναι είσαι πλούσιος. Πρέπει να γράψεις, πρώτη παράγραφος είναι να γράψεις για rich. Να το έχεις μες στο μυαλό σου πριν να ξεκινήσεις να γράψεις. With fame also comes adoration. Το λατρεύεις ο κόσμος. Meaning that famous people will always be surrounded by people who want to be with and be seen with them. This means that they are welcome wherever they go, surrounded by the best things in life and protected from the bad. Έγραψε δηλαδή 2 μικρές παραγράφους δάμε, θετικά. Καταλάβαινετε ως τώρα τι σημαίνει adoration, η αγάπη του κόσμου. However, there are drawbacks. Τι σημαίνει drawbacks? Μειονεκτήματα to being famous. Το however υπογραμμίστε το please μέσα στη σελίδα 10. Θέλετε να ανοίξω το φως? Το ανοίξω νομίζω. Γιατί... όταν... Για να βρούμε έναν έξτρα, νομίζω δεν θα έρθει σου τίποτα. Πρέπει να κοιτάξω να δω αν τυπώθηκε το έξτρα. Λοιπόν, however σημαίνει όμως. Εντάξει. Και εννοείται ότι άμα μιλώ για κάτι θετικό, την ώρα που να πάω να πω κάτι αρνητικό, να βάλω τη λέξη however για να δείξω αντίθεση. Η συνώνυμη της. On the other hand. Instead, instead of being famous, το instead πρέπει να το βάλεις μέσα, ας πούμε, να πεις ναι, δεν είναι καλά ξεκινήσεις με το instead. Να πρέπει να πεις, ας πούμε, instead of being famous, I prefer to be unknown. Instead, παρά να είμαι, σημαίνει κάτι άλλο. Pause recording. Λοιπόν, however, there are drawbacks to being famous. The most obvious being a complete lack of privacy. Nowadays, celebrities, σελίδα 10, are followed almost everywhere they go by photographers and their lives are scrutinized, ελέγχονται σε λεπτομέρεια, by newspapers and magazines. Furthermore, το furthermore υπογραμμίστε το, είναι όταν θέλω να προσθέσω καινούριο σημείο. Εντάξει, σημαίνει επίσης. A famous person can never be sure whether people like him for the person he is rather than his name, which can lead to a sense of isolation. Δεν ξέρεις ποτέ αν σε αγαπούν γιατί είσαι εσύ ή αν σε αγαπούν γιατί είσαι διάσημος. In conclusion, as appealing as fame, wealth and adoration are, it seems that the cost to one's personal life is just too great. Δηλαδή, ένα γενικό σχόλιο ζυγίζοντας τα θετικά και τα αρνητικά, μπορείς τη γνώμη σου, στην αρχή να θα πεις τη γνώμη σου, αλλά μπορείς τη γνώμη σου να την πεις στο τέλος, ζυγίζοντας τα θετικά και τα αρνητικά. Δηλαδή, εν κατακλείδη, υπογραμμίστε το. In conclusion, conclusively, to conclude. Λοιπόν, όσο ελκυστική και αν είναι η φήμη, ο πλούτος και η αγάπη του κόσμου, φαίνεται ότι το κόστος που έχει κάποιος που χάνει την προσωπική του, το privacy του, είναι πολύ, πολύ πιο μεγάλο, υπερβολικά μεγάλο. Άρα, αν τα συγκρίνεις, είναι δύσκολο να είσαι διάσημος. Τα θετικά σε σχέση με τα αρνητικά, τι υποστηρίζει ο συγγραφέας εδώ, ότι είναι παραπάνω τα θετικά, τα αρνητικά. Ποιο είναι το πιο έντονο? Τα αρνητικά. Μπράβο. Λοιπόν, άρα, από τη στιγμή που τώρα, επειδή πριν στην αρχή που σας είπα θεωρητικά, λέγοντα που καλή τώρα, τι λέει, ας πούμε, τώρα που είδαμε παράδειγμα, θετικά και αρνητικά καταλάβετε τι είναι. Εντάξει. Όμως, το opinion essay είναι λίγο διαφορετικό.
Mahatma Gandhi once said that no culture can live if it attempts to be exclusive. Καμία κουλτούρα δεν μπορεί να επιβιώσει αν επιχειρήσει να είναι απομονωμένη. Όπως τώρα η Ρωσία με τον πόλεμο. To what extent do you agree or disagree? Τούτον τι σημαίνει? Ότι σε ποιο βαθμό συμφωνείς ή διαφωνείς. Άρα να πεις πόσο συμφωνείς ή διαφωνείς με την φάση δαμέ. Εντάξει. Λοιπόν, γενικά, για το opinion essay, υποτίθεται το πιο εύκολος τρόπος. Δεν σημαίνει ότι αν κάνεις κάτι deviate, αν παρεκκλίνεις λίγο από το πλάνο, ότι είναι λάθος. Φτάνει να καλύψεις την έκθεση σωστά. Λοιπόν, στο opinion essay, είναι καλά να πεις τη γνώμη σου στον πρόλογο. Εντάξει. Δηλαδή, να δείξεις αν συμφωνείς, αν διαφωνείς. Δεν είναι όπως πριν που θα δείξεις που την αρχή και να πεις στο τέλος που τείνεις να είσαι. Ύστερα, να πεις τους λόγους που συμφωνείς. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ συμφωνώ για τους τάδε λόγους. Ότι δεν είναι καλά μια κουλτούρα να είναι απομονωμένη. Στην τελευταία παραγραφό του κυρίως μέρους, αν κάποιος, ας πούμε, έχει πολλές ιδέες για να στηρίξει τη γνώμη του, να αφιερώσει 3 παραγράφους για να στηρίξει τη γνώμη του στο κυρίως μέρος. Αλλά αν πάει να στηρίξεις τη γνώμη σου, και ύστερα αν έχεις άλλη ιδέα, δικαιούσες στην πρώτη τελευταία παραγραφό να γράψεις και την αντίθετη άποψη. Δηλαδή, όμως κάποιοι άλλοι πιστεύουν ότι είναι καλά να είσαι υπομονωμένος γιατί χάνεται η κουλτούρα του τόπου σου. Να ξέρει, γράψεις και την αντίθετη γνώμη. Και ύστερα στον επίλογο ξαναθυμίζεις στον αναγνώστη τη γνώμη σου. Restate your opinion με άλλες λέξεις, με άλλα λόγια. Λοιπόν, μες τούτον το φυλάδιο, αν δεν λαθάνουμε, είχα σας αναπτύξει την έκθεση. No culture can live if it attempts to be exclusive. Ένα λεπτό να δείξουμε. Άστε τα φυλάδια μας. Λοιπόν, να γίνει το share τώρα. Share. Λοιπόν, no culture can live if it attempts to be exclusive. That is in isolation of one another. Δηλαδή, τι σημαίνει? Απομονώνεται μια κουλτούρα από την άλλη. Gandhi's words of wisdom could not be farther from the truth, especially as we move towards a world where geographical boundaries are becoming insignificant to the physical reaches of people and the spread of cultures. Δηλαδή, λόγω του ότι τα γεωγραφικά boundaries, τι σημαίνει boundaries? Τα εμπόδια, ναι, τα όρια. Γίνονται insignificant, ασήμαντα, to the physical reaches of people, δηλαδή στο που μπορεί να φτάσουν οι άνθρωποι physically, δηλαδή με το αεροπλάνο, με το πλοίο. On this ground, more and more countries are becoming a multicultural mosaic of people, immigration and racial mixing,
of people, τελεία. Immigration and racial mixing, το immigration τι είναι, ναι, are now much more common than before. Therefore, κατά λάθος επειδή η λέξη κοπηγέν, diversity, τι σημαίνει diversity? Η πολυμορφία κουλτούρων, ας πούμε, στο Λονδίνο, ας πούμε, έχει πάρα πολλά διαφορετικά nations. Έχει από διάφορες φυλές. Δεν εννοεί τον diversity. Ποικιλία με απλά λόγια, ναι. Τι? Πολυπολιτισμικότητα, multiculturalism, μπορείς να πεις. Συνώνυμο, is a reality that every culture needs to embrace. Άρα, εγώ στον πρόλογο μου τώρα κατάφερα και έδειξα ποια είναι η γνώμη μου. Πετύχα το στόχο μου, δηλαδή για το opinion essay, Ιάκωβε, πρέπει πριν που έλειπες είπαμε για το υπέρ και κατά ότι δεν πρέπει να πεις τη γνώμη σου στον πρόλογο. Ενώ σε τούτο πρέπει να το πεις. Εγώ έδειξα που τίνω, που κλείνω. Ναι, είπα ότι είμαι υπέρ, ναι, αφού ζούμε σε έναν πολυπολιτισμικό κόσμο, ναι. Λοιπόν, εσείς που να γράψετε 250 λέξεις, προσέχετε μεταξύ, κάποτε αλλάσουν τα, και τελεί έμφαση στις λέξεις που να σας πει. Κανονικά να λες 250 με 300, εντάξει. Περίπου τόσες. Φαίνεται μικρή, είναι μικρά τα γράμματα, άμα το πιέτσι γράψεις το με το μολύβι, άμα πιέτσι γράψεις το με το μολύβι, να φαίνεται να γεμώσεις σελίδα. Επειδή έχω πάει στο computer site 9, γι' αυτό μου φαίνεται έτσι. Εντάξει. Έτσι είναι πολλά, 250 με 300. Δεν είναι πολλά. Θέλω να κάνετε το πλάνο σας πριν, να υπολογίσετε περίπου, ας πούμε, να γράψω, ας πούμε, εγώ αποφάσισα σήμερα να γράψω 3 παραγράφους στο κυρίω μέρος και να έχω και έναν πρόλογο και έναν επίλογο. Άρα, ο πρόλογος και ο επίλογος μετρούσαν μια παράγραφος, επειδή είναι πιο μικρές. Άρα, να κάνεις 3-4 περίπου. Πόσες λέξεις να βγάλεις περίπου. Έναν περίπου για να ξέρετε, με ξέφυγες, ας πούμε, να γράψεις σε μια παράγραφο πάρα πολλά και ύστερα να μην σου μιλούν να γράψεις στην άλλη παράγραφο, το άλλο σου το θέμα. Εντάξει, άρα να κάνεις μια διαιρεσούα μες στην αρχή, έναν περίπου, δεν είναι και ακριβώς. Εντάξει. Λοιπόν. In recent years, the cultural mosaic has given rise to interracial marriages and consequently more children of mixed races. Evidently, there are many implications that go along with an increase in racial mixing. Implications εννοεί δυσκολίες, προβλήματα. Throughout history, interracial marriages have been considered a sin, a crime, a disease, or simply socially condemned, καταδικασμένες από την κοινωνία. Even today, some of these negative connotations, αρνητικά συναισθήματα και στερεότυπα, connotations, υπονοούμενα, and stereotypes, στερεότυπα associated with certain races still exist. And individuals of mixed race frequently suffer emotional or mental problems and inner turmoil over identity. Και μέσα τους έχουν αναταραχή όσον αφορά την ταυτότητα τους, δηλαδή από πού είναι αυτοί οι άνθρωποι. Είναι, ας πούμε, ένας Κυπρέος, ένας Αυστραλός που μείνει στην Κύπρο πολλά χρόνια. Άμα έρθει στην Κύπρο, νιώθει ξένος, γιατί λένε του Αυστραλία. Άμα πάει στην Αυστραλία, νιώθει ξένος, λένε του είσαι Κυπρέος εσύ. Άρα νιώθουν λίγο περίεργα over their identity. However, being of mixed race can also have its advantages. One can choose to self-identify as one race that may be more convenient given a particular situation. Άρα, άμα είσαι mixed race, δηλαδή εγώ είμαι Κυπρέος, θα σου συμφέρει να πάει κάπου που έχει Κυπρέους. And some people regard those of mixed races to be actually superior. Πιστεύουν και κάποιοι άνθρωποι ότι όσοι μηγάδες είναι ανώτεροι, γιατί όσο αντιθέτω πιστεύω μιξία στο να είσαι μηγάς. Ξέρετε το μηγάς τι είναι. Ναι, άμα έχεις, ας πούμε, π.χ. γονιών Αφρικανών και, ας πούμε, Νορβηγέζα μάμα. Είσαι mixed race. Simultaneously, children of mixed race often appear to be more attractive, εκκληστικά, exotic, or even charismatic when compared to children
when compared to non-mixed race children because of the unusual combinations of genetic material. Λοιπόν, δαμέ βλέπουμε μια ιδιορυθμία σε την παράγραφο. Δηλαδή, βλέπουμε ότι η παράγραφος μιλά για τα θετικά του να είσαι of mixed race, ναι. Όμως πριν να μιλήσει για τα θετικά, μίλησε για τα αρνητικά. Δηλαδή, μίλησε ότι, εξήγησε ότι είναι λίγο δύσκολο. Λίγο δύσκολο να είσαι μέσα σε interracial marriage. Τι σημαίνει interracial marriage? Γάμος που έχει δύο φυλές μέσα. Εντάξει, δύο races. Λοιπόν, άρα έφυγα από το θέμα μου, όμως ξέρουμε στο θέμα μου ακόμα. Είμαι μες στο θέμα μου, ναι, γιατί μιλώ για την κοινωνία, πώς είναι να ζεις μέσα σε μια κοινωνία η οποία είναι multicultural, δηλαδή έχει και τις δυσκολίες της, έχει και τα θετικά της. Είπαμε ότι το πιο συνηθισμένο να πεις την αντίθετη άποψη είναι στην πρώτη τελευταία παράγραφο. Αλλά σου φκένει να το βάλεις και αλλού, δεν πειράζει, φτάνει να με συγχύζεις στον άλλο για εκείνα που γράφεις. Δηλαδή να μην πετάσεις από το ένα θέμα στο άλλο. Εγώ μιλούν τώρα για ένα συγκεκριμένο θέμα. Ποιο είναι το θέμα που μιλούν? Πετάχτηκα από το ένα θέμα στο άλλο ή μιλούν για ένα θέμα? Σε κάθε παράγραφο. Μιλούν για το interracial marriages και το να είσαι of mixed race. Εντάξει, of mixed race. Δηλαδή, ναι, μπορεί να πούμε το however να αλλάξεις παράγραφο. Δεν είναι δύο θέματα. Βασικά, είναι ένα θέμα, αλλά μίλησα και για τις δυσκολίες και για τα καλά που έχει. Ναι, μπορείς. Δικαιούσε. Και φυσικά δικαιούσε. Λοιπόν, it seems that as people of mixed races increase in number, particularly with the rise in global migration, this may soon become the norm. Δηλαδή, όπως αυξάνονται οι άνθρωποι που είναι of mixed race, να γίνει το norm του. Τι σημαίνει norm? Ο κανόνας, το στερεότυπο. Το norm είναι ο κανόνας, είναι το αντίθετο της εξαιρέσεις. Εντάξει, δηλαδή στην Κύπρο, πόσοι Κύπροι έμειναν? Καταλάβεις να μόνο. Λοιπόν, and the definition of race will be questioned. Και θα αμφισβητείτε, κόπηκε δάμε η εξήγηση, ο ορισμός του τι σημαίνει race. Δηλαδή, το race τι είναι? Τι σημαίνει race? Η ράτσα σου, ναι. Μπράβο, η εθνικότητά σου. On one hand, this could begin to blur. Το blur, τι σημαίνει? Να θολώνει τις γραμμές that define a certain race of people, causing an eventual loss of cultures. But should we be bound to norms of the past? Or allow evolution, εξέλιξη, to continue to shape the world's population? Λοιπόν, είναι ρητορική ερώτηση. Δηλαδή, κάνω μια ρητορική ερώτηση για να τραβήσουμε την προσοχή του άλλου, να τον κάνουμε ξεφύγει. Δικαιούμαι να το κάνουμε το πράγμα. Εντάξει. Η απάντηση εννοείται. Ποια είναι η απάντηση? Ότι έκανα μια ρητορική ερώτηση, αλλά ξέρω τι σκέφτεσαι. Ότι το πιο σωστό είναι να μην κολλούμε στο παρελθόν, να προχωρούμε. Εντάξει. Bound to norms of the past. Είναι καλά να κολλούμε στο παρελθόν ή να προχωρούμε με την εξέλιξη, όπως έρχονται τα πράγματα. On the one hand, could this not be a definition of true multicultural? On the other hand, από την άλλη πλευρά, could this not be a definition of true multiculturalism? A post-racial environment where different cultures can coexist and where we can no longer be defined by our race. Multiculturalism and acceptance does not exist everywhere around the world to the same degree. Does this increase in people of mixed races ease tensions and conflict between races or create them? Could this be a way of multicultural countries to promote cultural diversity and acceptance within other countries? Φαίνεται δάμε ότι είμαι προβληματισμένη. Λοιπόν, πολλές φορές
πολλές φορές μπορεί να είσαι προβληματισμένος για ένα θέμα. Δηλαδή, ας πούμε, εν καλό τελικά ότι φτάσαμε σε έτσι σημείο το multiculturalism ή εν κακό τελικά. Δείχνω ότι είμαι προβληματισμένη. Δηλαδή, πριν να κάνω recap, πριν να πάω στον επίλογο. Να βοηθήσει να μην υπάρχουν conflicts μεταξύ των races ή να δημιουργήσει παραπάνω conflicts. Σαν τώρα, ας πούμε, που έρχονται οι ξένοι στην Κύπρο, νευριάζουν οι Κυπραίοι που γεμώσαν τόπος ξένους. Άρα, και μου πάει να πεις, είμαστε multicultural, κάπου στο τέλος είμαστε πιο ρατσιστές. Άρα, το πράγμα θα μένει να βοηθήσει το cultural diversity ή όχι. Και στο τέλος, κάνεις recap το εννοείται σε όλες τις εκθέσεις το opinion, τη γνώμη σου. I believe that we must learn to accept the increasing diversity of people. Returning to the words of Gandhi, for cultures to exist in harmony, there has to be mutual, τι σημαίνει mutual, αμοιβαίων, understanding and acceptance between them, which does not come out of a world where each culture lives and operates in isolation of one another. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να προέρθει σε έναν κόσμο στον οποίο κάθε κουλτούρα ζει απομονωμένη. Λοιπόν, βλέπετε ότι τούτη η έκθεση είναι μια έκθεση η οποία παρεκκλίνει λίγο από το τυπικό πλάνο, γιατί την αντίθετη άποψη, ως συνήθως, βάλουμε την στην πρώτη τελευταία παράγραφο. Αλλά να με βάλαμε τις δυσκολίες στην αρχή. Είναι λάθος, ήταν να με ξεφύγεις που το θέμα. Εντάξει. Λοιπόν, η αλήθεια τούτη η έκθεση είναι λίγο δύσκολη. Έτσι όπως είναι αναπτυγμένη δαμέ. Και θέλω να διαβάσουμε και πιο απλά πλάνα για να μην ανησυχείτε τόσο πολλά. Λοιπόν, μπορούσα ας πούμε, να πω, παρά να βάλω την παράγραφο με τις ρητορικές ερωτήσεις, εντάξει, να μιλήσω για την περίπτωση της Ρωσίας. Δηλαδή, να πω για την αντίθετη άποψη. Βασικά, όχι, δεν είναι η αντίθετη άποψη. Στηρίζω την άποψή μου. Να σας το εξηγήσω γιατί. Λοιπόν, moreover, isolating a country harms its economy. For example, because of the absence of tourism and trading. Είπα τώρα ότι το να απομονώνω μια χώρα, μια σημείωση που είναι μέσα στο φυλάδιο, το να απομονώνω μια χώρα βλάφτει την οικονομία της. Και τούτον προέρχεται από το ότι δεν μπορεί να πάει ο τουρισμός, να ταξιδεύσει στην χώρα, δεν μπορεί η χώρα να εξάγει προϊόντα, όπως παθαίνει η Ρωσία τώρα. Άρα αποδυναμώνεται η χώρα. Εντάξει. An obvious and characteristic example is that of Russia. On the other hand, some people believe that globalization may mean the loss of cultures and letting a few strong countries and elite control the world. Άρα, μπορούσα να πω, να είμαι πιο συγκεκριμένη, παρά να κάνω ρητορικές ερωτήσεις, να μιλήσω, να στρίξω την άποψη μου με τη Ρωσία, που είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα τώρα. Και στην πρώτη τελευταία παράγραφο να πω πραγματικά όμως τούτον ισχύει ότι με το globalization, ναι, υπάρχει multicultural, υπάρχει παραπάνω acceptance, αλλά τι συμβαίνει τώρα? What is happening right now? A few strong countries control the entire world.
And we encounter the phenomenon of the loss of cultures. Αντιμετωπίζουμε το φαινόμενο του ότι χάνονται οι κουλτούρες. Είναι είμαστε όλοι ένα. Εντάξει, θρησκείες, religions, and a few control the world. Άρα, θυμάστε, αν θέλετε να γράψετε την αντίθετη άποψη, ο πιο εύκολος τρόπος είναι στην πρώτη τελευταία παράγραφο. Εντάξει, λοιπόν. Πάμε πίσω, ξανακάνω share. Οι εκθέσεις είναι λίγο πιο δυσκολούες που τη γραμματική, γιατί είναι πολλή θεωρία. Εντάξει, θέλω λίγο παραπάνω υπομονή. Λοιπόν, πάμε να σκεφτούμε έτσι λίγο ένα πιο εύκολο παράδειγμα. Experiments on animals should be banned. Do you agree? Τούτον τι έκθεση είναι? Πάλι ένα opinion, ναι. Πώς το καταλαβαίνεις? Που τον do you agree, ναι. Λοιπόν, the subject of animal testing is very controversial. Τι σημαίνει controversial? Αμφιλεγόμενο. In my opinion, animal testing should not be banned for a number of reasons. Wow, εδώ και είναι πολλά ξεκάθαρα δαμε την γνώμη του. Το γραμμίσου το in my opinion. Και πέναμε for a number of reasons. Άρα ο αναγνώστης σου, λέει, να μου πει τους λόγους τώρα. Προετοιμάζεις τον αναγνώστης και το τι είναι να ακολουθήσει. Εντάξει, Βουζαλιμού. The first reason for supporting animal testing is that many products must be tested on animals to ensure that they are safe for use by humans. For example, diabetics would not be able to inject insulin to control their diabetes had it not been developed by testing it on animals. Το had it not, ξέρετε τι σημαίνει? If it hadn't. Αντί να βάλεις τον και σημαντικό να ξέρετε γραμματική, pero σου έχει if it hadn't been developed και να σου πει ξεκινά το με το had και κάνεις had it not been developed. Δηλαδή γράψτε τα με τούτο είναι ισοδύναμο με τούτο. Ίσον if it hadn't. Moreover, the effects of certain chemicals, such as insecticides and domoctona, can be observed on animals and their offspring, and the results are achieved faster, since animals have a shorter lifespan than humans and the ability to multiply easily. Δηλαδή, ως τώρα εδώ και μας θετικό είναι αρνητικό. Τούτο θετικό είναι, ναι. Ωραία. Το επόμενο θετικό είναι αρνητικό. Έχει σου τη λέξη moreover. Τι σημαίνει το moreover? Επίσης. Άρα ξανά θετικό. Δηλαδή σου επειδή τα ζώα ζουν πιο λίγα χρόνια, όπως τα έντομα, μπορείς πολλά πιο εύκολα να εξετάσεις τα χημικά πάνω τους και να δεις τα αποτελέσματα, χωρίς να περιμένεις πολύ καιρό. Achieved faster, δηλαδή. Έχουν shorter lifespan από τους ανθρώπους. Άρα μπορώ να μελετήσω εύκολα, ας πούμε, ένα ποντίκι που ζει 2 χρόνια, θα ζήσει έναν το επήραξε την ουσία. Λοιπόν, the final and most important point in favor of animal testing, άρα το τρίτο του, ναι. In favor σημαίνει υπέρ ή κατά? Υπέρ. Is that is aimed at finding cures for diseases such as cancer. Most of these tests cannot be done in any other way. 40 years ago, polio, φέρνει παράδειγμα, was a common calamity, κατά συμφορά, amongst children. Animal testing led to the discovery of a vaccine, and now this disease is very rare in developed countries. While some animals undoubtedly, αναμφίβολα, suffer, the end justifies the means. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Τούτο έτσι στα αγγλικά. Γράφω διαλώσεις πώς. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Contrary to popular belief, ενάντια
με την πιο γνωστή άποψη του κόσμου. Laboratory animals are not ill-treated and their suffering is kept to the minimum. As already stated, I am in favor of animal testing provided that it is conducted διεξάγεται under strict conditions, κάτω από σοβαρές αυστηρές συνθήκες, and that there is no alternative, και όταν δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική λύση. Λοιπόν, άρα, είχε πάρα πολλά πράγματα να πει για να στηριξει το νόμι του. Και έτσι, δεν έβαλε στην προτελευταία παράγραφο για να γερμίσουν οι λέξεις στην αντίθετη άποψη. Έβαλε μόνο την γνώμη του. Αν άλλα όμως κάποιοι άλλοι άνθρωποι ενάντια γιατί υποφέρουν τα ζώα, γιατί δεν είχε κάτι άλλο να πει, δεν επηρεάζει στην προτελευταία παράγραφο. Είναι εύκολο τώρα. Λοιπόν. All that glitters isn't gold, runs an old saying. To what extent do you agree or disagree? Ότι λάμπει δεν είναι χρυσός. Σε ποιο βαθμό συμφωνείς ή διαφωνείς? Use specific reasons and examples to support your answers. Τι έκθεση είναι? Πάλι είναι opinion, έτσι είναι. Λοιπόν, τούτον. Λοιπόν. All that glitters is not gold is an aphorism. Aphorism είναι μια λακωνική πρόταση που εκφράζει γενική αλήθεια και περνά από γενεά σε γενεά, δηλαδή μαθαίνουν μας οι παππούδες μας και εμείς τα παιδιά μας. Δηλαδή είναι αγνωμικό. Είναι ένα γνωμικό stating that not everything that looks precious, valuable or true turns to be such. Τελικά είναι τέτοιο. We must not judge the value of anything from its outer appearance, as this may be deceiving, misleading or deceptive. Παραπλανητικό. This can be applied to just about any experience or circumstance. Περίσταση στη ζωή. In life. Πρέπει να φύγει το έσπουδαμε, σβήστε. Λοιπόν, άρα συμφωνώ ότι ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός. Ξεκάθαρα. I'm sure that all of us must have, at least once in their lives, met someone whose looks or appearance was more than attractive, but after we get to know them well, we became disappointed by their bad and shallow personality. Αν θέλεις να πεις she or he, δεν ξέρεις αν θα βάλεις άντρα ή γυναίκα, μπορεί να βάλεις they. Εντάξει, το they, τώρα στα μοντέρνα αγγλικά, σημαίνει αυτός ή αυτή. They may have been selfish, untrustworthy, mean, arrogant, or sometimes even too shallow, superficial, επιφανειακοί, to hold a meaningful conversation with them. On the other hand, we sometimes meet people who are not really good looking, but have hearts of gold and minds of wisdom. Άρα πρώτον, συμφωνώ γιατί ποιος είναι ο λόγος που διόδαμε. Ποιος είναι ο λόγος που εδώ κάτι γιατί συμφωνώ ότι λάμπει δεν είναι χρήσιμος. Βρίσκουμε ανθρώπους που είναι ωραίοι εξωτερικά και ο χαρακτήρας τους είναι χάλια. Και το αντίστροφο. Εντάξει που δεν είναι τόσο ωραίοι εξωτερικά, αλλά είναι πολλά καλή εσωτερικά. Και ύστερα θα μιλώ για ανθρώπους, όμως τούτον δεν πάει μόνο για ανθρώπους. Πάει και για υλικά αγαθά. This does not apply only to humans. It may also apply to material things. We may come across, see some beautiful glittery stuff or objects that look brilliant in the eye, but in fact, αλλά στην πραγματικότητα, are totally fake, made of cheap material that does not last in time. Yet, on the other hand, παρόλα αυτά, συγγνώμη, το yet το yet σημαίνει ακόμα, αλλά άμα μπαίνει στην αρχή της πρότασης σημαίνει όμως. Γράψετε όμως. Όμως, από την άλλη πλευρά, ξέρετε το on the one hand και το on the other hand τι σημαίνει στα αγγλικά, ναι. On the one hand σημαίνει που την μια πλευρά και on the other hand σημαίνει που την άλλη πλευρά, από την άλλη πλευρά. Γιατί on the other hand, you may see, for example, a simple jewelry that is made of pure gold and that is in reality something valuable
that lasts in time in which you can pass along to the next generations, your children and your grandchildren. This way, this object will also have sentimental value. Λοιπόν, άρα κάποιες φορές μπορούμε να δούμε κάποια όμορφα πράγματα, τα οποία φτιαγμένα από cheap material, και από την άλλη πλευρά μπορούμε να δούμε έναν απλό κόσμημα, το οποίο είναι χρυσό και αντέχει στον χρόνο. All in all, για να συνοψίζω, παιδιά, θυμάστε πριν που είπαμε το to conclude, in conclusion, conclusively, το all in all, συνώνυμο. Εντάξει, για να κλείσω. I truly firmly believe that this old saying is true, and it does apply in virtually σημαίνει εικονικά, αλλά σημαίνει και σχεδόν. In virtually, almost δηλαδή, all our experiences and circumstances in life. Η διαγώνιος δαμέ σημαίνει συνώνυμα, εντάξει. We just need to see with the eyes of our heart, as well as to avoid drawing quick judgments in order to avoid being misled by attractive people or items that in fact actually are of no value. Άρα, απλά πρέπει να βλέπουμε με τα μάτια της καρδιάς μας και όχι να βγάζουμε βεβαιασμένα από συμπεράσματα παρασυρώμενοι από ελκυστικούς ανθρώπους ή πράγματα τα οποία στην πραγματικότητα δεν έχουν αξία. Ξαναείπα τη γνώμη μου, ξεκαθάρισα τι. Άρα, σημαντικό που τελειώνει να ξεκαθαρίσεις τη γνώμη σου πάλι. Εντάξει. Λοιπόν, sports not only beat, δάμε ήταν έτσι λίγο μεγάλη οδηγία, αλλά έκανε μου εντύπωση να έβαλα και opinion essays. Julie Foody, one of the most accomplished female soccer players in the world, once said that sports not only build better athletes, but also better people. To what extent do you agree or disagree? Use specific reasons and examples to support your answers. Δηλαδή κάθε φορά που λέει σας συμφωνείς ή διαφωνείς, εκτός που δικαιολογίες μπορεί να φέρει και παραδείγματα. Εντάξει, examples δηλαδή. Δηλαδή, ας πούμε, θα με έφερα ένα παράδειγμα. Μπορώ να φέρω ένα παράδειγμα, π.χ. για ένα ρολόι που είχα και σπάσαν εύκολα, ας πούμε. Ενώ έναν άλλον που είναι εντός των ομορφών, κράτησε στον χρόνο. Julie's Foody quote that sports not only build better athletes, but also better people seems to be true beyond question. Sports offer great opportunities to remain fit and healthy, while they also build character, improve mental health, build όχι, τούτον είχα το γράψει μετά σαν έξτρα. Λοιπόν, so sports offer great opportunities to remain fit and healthy, while they also build character. Θέλετε να βάλετε κι άλλα, βελτιώνουν το mental health. Σε κάνουν καλύτερο άτομο. Cultivate the spirit of fair play. Τι σημαίνει fair play? Ευγενής άμυλα. And give them the chance to build friendships. Φαίνεται ότι συμφωνώ ή διαφωνώ με το γνώμικο. Συμφωνώ ξεκάθαρα. Of course, it goes without saying, εννοείται χωρίς να το πούμε, that sports help people stay fit and healthy, as physical exercise is a key factor, playing an important role in our health. Most often, people who do sports learn to lead healthier lifestyles and are taught by their coaches the importance of eating well and avoiding bad habits such as smoking and drugs. It is more than logical that people who stick to practicing their sport can become better athletes by persistence, money, and continuous practice, as this will render them stronger, fitter, and more capable athletes in terms of their physical aptitude. Στη φυσική τους ικανότητα, τι μπορούν να καταφέρουν physically. Άρα, πώς το εξηγώ δάμε? Καταλάβετε? Τι λέει εδώ? Βοηθά. Τι?
Μπράβο, γίνονται όχι μόνο, είναι μόνο καλύτεροι αθλητές, αλλά και καλύτεροι άνθρωποι, γιατί είναι και τα δύο δηλαδή, βοηθάτε στα δύο. Έχουν μια πιο υγιή ζωή, στο σωστό δρόμο, μακριά από ναρκωτικά, smoking. Έχουν persistence, επιμονή. Χτίζουν υπομονή, επιμονή, το persistence. Λοιπόν, τούτο είναι το εμφανές, ότι αν είσαι αθλητής, είσαι πιο υγιής, ναι, και κάνεις πιο υγιές lifestyle. Το εμφανές τούτο. Λοιπόν, the above argument is one that no one can doubt. Κανένας δεν μπορεί να το αμφισβητήσει το πιο πάνω. Yet there is another idea that sports make people better, που θέμα χαρακτήρα. This idea appears to be truthful as people who practice sports learn to be humble, ταπεινοί, and learn that nothing can be earned without effort and hard work. Δηλαδή μαθαίνουν τα καλά που επισκεπτόνται. Moreover, sports in the long run, μακροπρόθεσμα, teach athletes to be competitive in a healthy way, and this is called fair play, ευγενής άμυλα. In addition, sports build confidence, patience, the strength to have persistence, επιμονή, in order to achieve one's goals. Simultaneously, ταυτόχρονα, participating in sports makes one more sociable as they're given the chance to mingle with other athletes, develop friendships, and gives them the chance to learn about teamwork and how to be part of a group, especially in team sports like basketball and football. In general, με θέλει κόμμα, γιατί εισαγωγική λέξη, sports help people become more humble and confident, a combination that is a wonderful trait in one's personality. Είναι πολλά ωραίο να είσαι και ταπεινός, αλλά να έχεις αυτοπεποίθηση ταυτόχρονα. Δηλαδή να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, αλλά να είσαι ταπεινός ταυτόχρονα. Γράψτε να με is true, και τούτο είναι η αντίθετη άποψη, γιατί πώς το καταλαβαίνω, το however δαμε δείχνει αντίθεση. However, it is true that we sometimes find exceptions in all rules. Πάντα βρίσκουμε εξαιρέσεις στους κανόνες. For instance, in the field of sports, we may come across a few athletes who use doping and do not really respect fair play. Doping είναι το ντοπάρισμα που πίνουν αναβολικά. Or we may see some other athletes whose great success has made them arrogant and selfish. Arrogant, αλλάζοντας. However, the above exceptions do not negate, δεν αναιρούν, that sports build a better character. Άρα, τούτο η έκθεση ήταν χαρακτηριστικό παράδειγμα του ότι μπορώ, αν έχω έξτρα λέξεις, να βάλω την αντίθετη άποψη στην πρώτη τελευταία παράγραφο. In conclusion, εν κατακλείδη, I believe that participating in sports is beneficial for all of us. Athletes become better, fitter, and healthier if they stick to their sport and have persistence in practicing it. At the same time, ή μπορεί να πει και simultaneously συνώνυμο, ξέρετε το ξεδογράψω. Simultaneously, ταυτοχρόνως, this gives them the chance to become better people, more respectful, sociable, humble, and confident to themselves. Ξεκαθάρισα τη γνώμη μου στο τέλος. Ναι. Λοιπόν, άλλο θέμα που μπορεί να begin. Community service works better than fines. To what extent do you agree or disagree? Τι σημαίνει community service? Κοινωνική εργασία, ναι. Αν κάνεις κάτι κακό, πάρει να σου βάλουν πρόστιμο, καλύτερα community service. Λοιπόν, είπαμε ότι πρέπει να κάνετε πλάνο πριν να ξεκινήσετε να γράφετε. Εσείς μην ξεκινήσετε να γράφετε, αν δεν σκεφτείς. Ας συμφωνώ ή διαφωνώ με το θέμα. Εδώ και μου μια δήλωση, συμφωνώ ή διαφωνώ. Ή είμαι κάπου μες στη μέση. Δηλαδή, συμφωνώ και διαφωνώ. Παίζει ρόλο που είσαι, γιατί να εξαρτηθεί η έκθεση σου. Μπορείς να αναγραφείς που κάτω, συμφωνώ, να πεις στον πρόλογο, συμφωνώ ότι ύστερα στις παραγράφους να γράφεις ότι τα fines είναι καλύτερα από το community service. Γιατί η ιδέα σου ήρθε την ώρα. Πρέπει να αποφασίσεις πριν να ξεκινήσεις να γράφεις πού βρίσκεσαι. Λοιπόν,
punishment could not only punishment could not only be solved with imprisonment, but can also be applied in another way, more modern and more educational. It could be more efficient for the light illegal cases, a part of staying in the prison and counting down for the day that will be free. Αλλά γιατί νομίζω ότι η έκθεση είναι έκθεση μαθητή και κατά λάθος αντί να βάλω τη δική μου, βάλα τη που είναι μου στείλω να μαθητή σε ένα λεπτό, γιατί έχει λάθη μέσα. Βάρτε τα με. Όχι, κάτι έχει. Ας πέταμε, εγώ το να γράψω more specifically, όχι more specific. Όχι, στείλα μου την να τη διορθώσω και καταλάβω, κάτι δάμε, sorry. Σβήστε την τούτη, το άλλο μάθημα να σας δω την άλλη. Να σας στείλω την δική μου στο chat, βάρτε εκεί που πάνω. Λοιπόν, έχω τόσα πολλά παραδείγματα που δεν τα λεφτείτε, πίστεψε πάρα πολλά, μακάρα προλάβετε να τα καλύψετε. Λοιπόν, why women should have an abortion. This title wants us to assume that we agree with the opinion that students should eat breakfast. Εντάξει, τώρα είναι. Transvestike. Ναι, τώρα πρέπει να πάει αλλού. Λοιπόν, τούτο δαμέν μπλεχτήκε μαζί με τούτο. Βάρτε έναν το ξουίν που έρχεται δαμέν. Εντάξει. Έχει, αν μας ερωτήσει do you believe women should have an abortion? Give reasons for or against it. Τι σημαίνει? Give reasons for or against it. Που να το στηρίζεις. Ναι, ή against it. Δηλαδή, να θέλω να μου δω λόγους εναντία. Θυμάστε πριν που είχα μια έκθεση, ήταν τα με δομή. Πελάλες σου μια for and against. Δηλαδή, εν γέρα όλα τα θετικά, εν τόσο να πω ας πούμε τα θετικά ή τα αρνητικά που έχει ένα θέμα π.χ. όπως το fail. Θέλω να δω λόγους για να στηρίξω κάτι ή να το αντικρούσω. Σε ποια σελίδα είναι μου? 15. Λοιπόν. Many women in the entire world have abortions. Women believe there are many reasons to abort, such as fear of having or raising a child, rape. Το rape τι είναι? Τι? Βιασμός, or not having enough money. But whatever the situation, there is never an acceptable reasons to get an abortion. Some important reasons why women should not abort have to do with their human values, religious values, and values of conscience, συνείδησης. Λοιπόν, άρα είπαμε γενικά γιατί κάποιες γυναίκες νομίζουν ότι μπορούν να κάνουν abortion, αλλά η γνώμη μου να είμαι ξεκαθαρή. The first reason why women should not have an abortion, δηλαδή δύο τους λόγους για να πείσω, is related to basic human values. Women need to think about their unborn babies who are not responsible for this situation. These unborn babies should have the privilege, τι σημαίνει privilege, το δικαίωμα, το προτέρημα, to live and grow into a normal person. Women need to be more humanitarian, ανθρωπιστές, and less egoistic και πιο λίγο εγωιστές, εγωιστίνες, with these babies. On the other hand,
The baby doesn't know how or why he is here. It is not necessary to kill a life. There are many other solutions to resolve this problem. This problem short of abortion. Υπάρχουν άλλοι τρόποι να λύσουμε το πρόβλημα εκτός του να κάνουμε ένα abortion. Ναι, ήταν έτσι λίγο πεπιασμένο, ναι. Μπορεί να έχει... The baby doesn't know how or why he or she is here. The baby doesn't know why they are here. Μπορεί να πει έτσι, ναι. Παρόλο που κάποιοι μου, είπαμε το πριν, θυμάσαι, παρόλο που κάποιοι γιατί έχει they αφού είναι έναν τον baby, το they σημαίνει αυτός ή αυτή, αλλά δεν ξέρω αν είναι ένα αγόρι ή κορίτσι. Or why they are here. Λοιπόν, ή το άλλο που μου αρέσει πολλά, γιατί δεν είναι πολλά επίσημο, κάποιοι κάνουν έτσι. Κάνουν έτσι. Πάντα σας πει το they. Λοιπόν, it is not necessary to kill a life. Ναι. The second reason why women should not abort has to do with religious values. Άρα, πρώτον, παραβιάζει τα human values, δεύτερον, τα religious values. Βλέπετε τι είναι η υπογραμμισμένη πρόταση. Τι είναι η υπογραμμισμένη πρόταση, θυμάστε. Είναι η θεματική πρόταση, topic sentence. Και είναι καλά να έχετε θεματική πρόταση σε κάθε παράγραφο για να διευκολύνει τον αναγνώστη να μπαίνει στο θέμα. Εντάξει, δηλαδή η πρώτη πρόταση είναι να μιλάει το θέμα και ύστερα να αναπτύσσετε. Πράγματα τα οποία κάνετε στο Λύκειο, αλλά καλά θα θυμηθείτε. Λοιπόν, in almost all religions, a woman is not permitted to have an abortion. If they do, their religions will punish them. In some religions, for example, a woman cannot take communion, κοινωνία, after having an abortion. And before taking communion again, she must do many things as a form of penitence, metanias. In whatever religion, abortion is punished, and for this reason, women should not abort. Άλλη topic sentence. Αλλά, βλέπετε το final είδαμε, γιατί το βάλουμε το final. Συνδετική λέξη που κάνει την έκθεση να είναι πιο όμορφη, να ρέει πιο εύκολα. Cohesion, να έχει συνοχή. Finally, and daily, the third and most important reason why women should not abort is related to her conscience. Έχει να κάνει με την δική της συνείδηση. Δηλαδή να την κυνηγούν οι τύψεις μετά. When a woman has an abortion, she will always think about the baby she might have had. She will always believe about the future that could have happened with her baby, which will always remind her that she killed it. Because she has had an abortion, she will never have a good life, and her conscience, η συνείδηση της, will remind her of what she had done. Τι είχε κάνει. Because a woman who has an abortion cannot, τι πρέπει να έχει, τι πρέπει να κάνουμε εδώ. Μπράβο. Διαστικά το γράψαμε το can't. Cannot, γιατί γράφουμε επίσημα αγγλικά. Cannot forget about what she has done. These thoughts will always be with her, and the results can be calamitous, καταστροφικά. There are many reasons why a woman should not have an abortion. The truth is that women need to think about the consequences that can occur before having sexual relations. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που μια γυναίκα δεν πρέπει να κάνει εκτρώσεις. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να σκέφτονται τις συνέπειες των ερωτικών σχέσεων. I think that the effects of an abortion, αν δεν είναι σίγουροι ότι αφού να μην έγκυος δεν πρέπει να... I think that the effects of an abortion can be very sad for everyone involved, both for the woman who has the abortion and for the family who lives with her and the father, of course. Λοιπόν, εν τούτον το why students should eat breakfast every day, θέλω να βάλετε σημείωση, να το διαβάσετε σπίτι σας.
Γιατί τούτα όλα, νομίζω καταλάβετε το opinion essay, ναι. Ναι, που τον τίτλο καταλαβαίνεις αν είναι opinion essay. Ναι, αλλά να πούμε συμφωνώ με το workshop, καταλάβουμε. Όχι, να σου πω, επειδή ο τίτλος Why women should not have an abortion. Ήταν να σε ρωτήσει Do you believe that women should have an abortion? Ναι, γράψε το. Ναι, όχι έτσι. Ναι, ποτέ θα σου το βάλει έτσι απλά. Γράψε το έτσι όπως να σου το βάλει. Do you believe? Πάντα να σου πει, πέ μου τη γνώμη σου στο opinion. Do you believe that women should have? Απλά να σου πω γιατί an abortion, give reasons to support your answer, ας πούμε. Give reasons to support your answer. Όχι, να σου πω. Ο λόγος που θα μέσα τίτλο, θυμάσαι που σου είπα πριν, άμα σου πει γράψε article, write an article about this topic, ας σου πει γράψε article, να βάλεις τίτλο, πρώτα να γράψεις το article σου και ύστερα να βάλεις τον τίτλο. Δηλαδή, πάντα βάλεις τον τίτλο τελευταίο. Έλειπες που το είπα. Στα articles βάλουμε τίτλο, πάντα. Αλλά ο τίτλος πρέπει να έχει σχέση με το κείμενο. Εντάξει. Που τη στιγμή που μπορεί να μένει σε 100% τέλος να σου βγει, παρόλο που πρέπει να κάνεις πλάνο, πρέπει να έχεις και καθαρή εικόνα τι είναι να γράψεις για να βάλεις τον τίτλο. Άρα, αφού τώρα εγώ έγραψα μια έκθεση ξεκάθαρα ότι δεν πρέπει να έχει καμία abortion μια γυναίκα, τώρα μπορώ να βάλω τον τίτλο μου. Why women should not have an abortion. Δηλαδή, τούτος είναι ο τίτλος που έγραψα εγώ, όχι η οδηγία. Ναι, απλά όπως είπες και εσύ, είναι πάρα πολλά, τούτον ήθελες να μου πεις, ότι είναι πολλά δύσκολο να διαφωνήσουμε με το θέμα. Δηλαδή, είναι πολλά δύσκολο να σκεφτώ επιχειρήματα, να πω arguments, να πω γιατί το abortion είναι καλό πράγμα. Ενώ για να πω ότι είναι κακό είναι πιο εύκολο, άρα να σκεφτείς και την ώρα, ήταν πιο εύκολο σου να κάνεις. Τι είναι πιο εύκολο να πεις, ότι είναι καλό πράγμα το abortion ή δεν είναι καλό. Το πιο εύκολο να πεις ότι είναι καλό. Ναι, έχεις παραπάνω πράγματα να πεις. Ναι. Ναι. Λοιπόν, τούτο να θυκευάσαι σπίτι. Και τούτο να θυκευάσαι σπίτι. Άρα, δαμέ, τούτη τίτλοι που βλέπετε δαμέ, είναι τίτλοι που έγραψα εγώ. Εντάξει. Έτσι, διαβάζοντας και πολλές εκθέσεις, τα αγγλικά σας που τα ξεχάσετε να τα ξαναθυμηθείτε. Και έβαλα σας έτσι για να θυμηθείτε τα αγγλικά σας. Να κάνετε λεξιλόγιο. Λοιπόν, αν πείτε ήταν που τούτη έκθεση, είναι αυτή η έκθεση. Είμαι σελίδα 24. In many European Union countries, people are not allowed to smoke in public places and office buildings. Do you think this is a good rule or a bad rule? Use specific reasons and examples to support your opinion. Άρα, πάλι ξεκαθαρίζετε ότι είναι opinion essay και πρέπει να πεις αν είναι καλό ή κακό το πράγμα, ναι. Τι είναι πιο εύκολο να πεις, ότι είναι καλό ή κακό. Ότι είναι καλό να με δικαιούσε να καπνίζεις σε κλειστούς χώρους. Και έχεις πολλά πράγματα να πεις. Αν πεις ότι είναι κακό, δεν μόνο να πεις. Είναι κακό να με στέκεις στους άλλους διπλάς, ας πούμε, και να αναπνέουν το second hand smoke σου. Λοιπόν, τούτη η σελίδα 25 and the providing solutions to problems. Και στην αρχή του μαθήματος, μόλις σας το είπα, βλέπετε με έτσι. Λοιπόν, είπαμε. State the problem. Τώρα, ας πούμε, να θυμάσαι έναν τίτλο για να καταλάβετε. Violent crime is currently on the increase.
Why is this and what can be done about it? Write a composition for your teacher ή for a magazine μπορεί να γραφεί. Η εγκληματικότητα αυξάνεται όλο και περισσότερο. Γιατί συμβαίνει αυτό και τι μπορεί να γίνει γι' αυτό. Άρα, μας ρωτά γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα και τι μπορεί να γίνει. Εντάξει. Πρέπει στον πρόλογο να εξηγήσεις το πρόβλημα και να δώσεις κάποιους βασικούς λόγους για τους οποίους συμβαίνει το πρόβλημα και ύστερα στο κυρίως θέμα να με λαλήσου why is this, γιατί συμβαίνει αυτό, and what can be done about it. Βλέπετε ότι το why is this καλύφθηκε μες στον πρόλογο. The main reasons for the problem. Και ύστερα στο κυρίως θέμα τα suggestions. Άρα μας ερωτήσει γιατί συμβαίνει το πρόβλημα και τι λύσεις μπορούμε να δούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν θέλεις να μου τα ερωτήσεις σου. Μπορώ να δείξουμε το θέμα μας και να γράψουμε το παράδειγμα στην πρώτη παράγραφο. Ναι, λοιπόν. Γιατί συμβαίνει το άλλο στην πρώτη παράγραφο. Ας πούμε, εσύ ήταν να γράψεις τον πρόλογο πολλά επιφανειακά κάποιους λόγους και ύστερα το να απτύξεις τον πρώτη παράγραφο και ύστερα να πεις τα suggestions σου. Που τη στιγμή που να απαντήσεις την ερώτηση και να σε μέσα στο word count, να το δεχτούν. Εντάξει, είπα ότι τα πλάνα υπάρχουν για να βοηθούν, όχι για να περιορίζουν. Φτάνει να απαντάς ακριβώς την ερώτηση. Να φαίνεται ότι κατάλαβα τα υποερωτήματα και απαντώ τα μέσα στη σειρά. Λοιπόν, violent crime has increased as a result of greater accessibility to weapons. Έχουμε πιο εύκολη πρόσβαση στα όπλα. Combined with the fact that large numbers of young people are unemployed, ανεργία, with very few prospects ευκαιρίες of finding a job. In my opinion, there are several solutions to the problem. An effective, άρα, εξήγησε εδώ και είναι οι λόγοι που πιστεύει γιατί υπάρχει το πρόβλημα, και τώρα εξηγά. An effective solution is for the government to have greater control over guns and other dangerous weapons. Therefore, new laws should be passed to restrict citizens from owning firearms. Όπλα. Εντάξει. Έχει το restrict, ξέρεις τι σημαίνει? Το restrict. Περιορίζω. Εντάξει. Αν έχεις άγνωστες λέξεις που να σκευάσεις σπίτι, να τις μεταφράσεις πας στο translator. Εντάξει. Another suggestion is to help young people find work. Find work. Έλα σου πω, Σπύρο μου, το restricted δαμε. Μου ψάχνεις. Να βοηθήσουν τους νέους να βρουν δουλειά. The problem of unemployment could be helped if the government created jobs and work programs for young people. Άρα, σαν την ώρα που κάνετε το πλάνο σας τώρα, ήταν να γράψετε, στο κυρίως μέρος να βάλω μια παράγραφο για τα weapons. Σημείωση. Στην άλλη παράγραφο να βάλω για τα help young people find jobs. Εντάξει, και ύστερα. An important part of deterring young people from violent crime is better education. Παιδιά, education, εκπαίδευση. Ξέρετε ότι άμα σας λείπουν ιδέες, άμα σας να πείτε suggestions, λείπουν σας ιδέες, πάντα μια ιδέα η οποία μπορεί να πει παντού είναι το education. Παντού. Μπορεί να βάλεις παντού. Αφού άμα βάλεις γερές βάσεις στο education, μπορεί να λύσεις οποιοδήποτε πρόβλημα. If taught that violence is not the answer to their problems, young people would be less likely to turn to crime. To sum up, να δω κάτι. Γενικά, να λύσουμε αν έχεις πολλά πράγματα να πεις. Και λευκούς σου, μια παράγραφος πρέπει να έχει τουλάχιστον 2 προτάσεις. Εντάξει.
Και είπες για το education, και δεν ξέρεις τι να γράψεις άλλον. Το education να βοηθήσει. Ένας τρόπος για να γράψεις και κάτι άλλο και να μην κολλήσεις είναι να σκεφτείς ποιο είναι το αποτέλεσμα του suggestion, ποιο είναι το αποτέλεσμα του suggestion του, δηλαδή ποιο είναι το αποτέλεσμα του education, του να διδαχτούν τα παιδιά, και άμα γράψεις το αποτέλεσμα που λένε οι λέξεις σου μες στην παραγραφό, ολοκληρώνεται η παραγράφος. Άρα, άμα κολλήσετε, βάλετε ένα suggestion, σκέφτεστε αν πρέπει να πω τώρα, ποιο είναι το αποτέλεσμα του suggestion. Να ξέρει και κλείει η παραγράφος. To sum up, perhaps the best solution to the problem of violent crime is better, more vigilant policing. Πιο ξενυχιστική αστυνόμευση, πιο αυστηρή αστυνόμευση, which will ensure, θα σιγουρέψει, that more criminals are caught. The importance of this was emphasized by the Earl of Arran when he said, "It is not the people in prison who worry me, it is the people who aren't." Creating longer prison sentences for convicted criminals would also deter most would-be offenders, υποψήφιους offenders, from committing a violent crime. Κάτι μου άρεσε εδώ μέσα. Έχει κάτι που σας άρεσε? Αλλά γίνεται όμως. Εννοώ, όχι σας άρεσε, εννοώ, είναι συνηθισμένο. Αλλά δικαιούσε να το κάνεις μόνο σε την έκθεση. Είναι και λάθος. Είναι η μόνη έκθεση που δικαιούσε να βάλεις κάτι καινούργιο. Γενικά, σε εκθέσεις ανακεφαλαιώνω την άποψή μου. Εντάξει. Αλλά άμα έχει suggestion, τα suggestion γενικά παρατηρούμε στις εκθέσεις να μπαίνουν μέσα στον επίλογο καινούργια χωρίς να υπάρχει πρόβλημα. Σαν δάμε, είναι βάλει καινούργιο suggestion στον επίλογο. Λίγο παράξενο, ναι, αλλά έχει... Ναι, μπορεί να είχε λέξεις, αλλά γρέντα μου γράφει να με conclude the essay by summarizing your opinion, δικαιούσε να βάλεις το final suggestion σου και να πεις γιατί ήταν καλή ιδέα. Επειδή suggestion, όπως γράφεις ένα report, Ιάκωβε μου, και στο report το τέλος γράφεις τα suggestions, χωρίς να γράψεις επίλογο, και ο επίλογος είναι suggestions. Δηλαδή, ας πούμε, στα έγγυψη εσύ, ας πούμε, φέτος είχαμε στην εκπαίδευση ένα θέμα, evaluate your graduation party, τα υπέρ και τα κατά, evaluate, τι σημαίνει, αξιολόγησε, and give suggestions for improvement. Και στο report, ο επίλογος, αν σου πει suggestions, ο επίλογος είναι το suggestion. Δηλαδή το suggestion δικαιούσε να το βάλεις για να κλείσεις. Γι' αυτό είναι η μόνη περίπτωση. Άρα, του τον υπογραμμίσω και γράψε δικαιούμαι, γράψε δάμε, θα το κάνουμε το πράγμα. Αλλά, αν ας πούμε ο Αντώνης π.χ. που δεν κολλάζει πολλά στα πλάνα, έλα να πούμε, οκ, εγώ να βάλω το suggestion μου, να με έτσι τώρα να κάνω ένα recap. Ποιο είναι το πιο σημαντικό suggestion που τα πιο πάνω που είπα, όλα γίνεται. Εντάξει, φτάνει να σε καλύψεις το θέμα σου σωστά. Τα firearms σημαίνει πυροβόλα, Σπύρο μου, deter παρεμποδίζω. Λοιπόν, foreign against the topic. Τούτη είναι η άλλη έκθεση που στην αρχή είπα σας και βλέπετε με λίγο παραξενά. Λοιπόν, το for σημαίνει στηρίζω κάτι, το against σημαίνει εναντιώνουμε. Θα διαβάσουμε πρώτα τον τίτλο, για να έχετε μέσα στο μυαλό σας έναν τίτλο για να καταλαβαίνετε. Λοιπόν, technological and scientific advancements are necessary for society. Τεχνολογικές και επιστημονικές, η ανάπτυξη της τεχνολογίας και της επιστήμης είναι αναγκαία για την κοινωνία. Write a composition for your teacher discussing this statement. Λοιπόν, τι παρατηρούμε εδώ? Θα λύσου give your opinion ή απλά λύσουν discuss? Discuss είναι αναγκαία για την κοινωνία. Άρα γράψετε for and against. Δεν είναι το δικό μου opinion. Απλά γάμνω discuss και συζητώ
σε μια παράγραφο, ας πούμε, να δω λόγους που στηρίζουν το technological advancement και στην άλλη παράγραφο να δω λόγους που δεν το στηρίζουν, να είμαι αντικειμενικός όμως. Θα τοποθετηθώ, ας πούμε, εγώ. Προσωπικά τι πιστεύω. Να δω well-balanced consideration. Βασικά, να ζυγίσω τα θετικά και τα αρνητικά. Εντάξει. Και να έρθω στον επίλογο να πω τα θετικά παραπάνω τα αρνητικά, τα αρνητικά παραπάνω τα θετικά. Θα πω, ας πούμε, εγώ πιστεύω προσωπικά κάτι. Και τώρα να το δεις με τα μάτια σου. Άλλον τον discuss και άλλον το to what extent do you agree, give your opinion. Έχει διαφορά. Technological and scientific advancements are necessary for society. Write a composition for your teacher discussing this statement. Moving towards the 21st century, technological advancement has become a focus of today's society. Technology has entered the lives of even the poorest members of society. And it is very rare to find anyone who does not have some form of modern technology, such as a TV or food processor, in their home. Food processor είναι όπως το Thermomix, κάτι έτσι. There are many things to be said in favor of technological advancement. The most obvious being that it undoubtedly makes people's lives easier. Without the benefits that technology brings, the world would be a much harder place to live in. For example, ρητορική ερώτηση. How would any business operate without faxes, photocopiers, telephones, or the internet? Μπορώ να βάλω κι άλλα. On the other hand, άρα, μπορείς να πεις on the one hand και on the other hand, εντάξει. Technology also has the potential, το δυναμικό, τη δυνατότητα to destroy everything at the touch of a button. A point elegantly, με κοψόν τρόπο, made by Quentin Reynolds when he said, the scientists split the atom. Οι επιστήμονες χώρισαν το άτομο. Now the atom is splitting us. Τώρα το άτομο χωρίζει μας, δηλαδή η πυρηνική ενέργεια. The danger of technological advancement is that machines will completely replace humans one day, leaving fewer jobs and reducing human contact in everyday life, which cannot be a good thing for society. Άρα, έχω σε θετικά, έχω σε αρνητικά. Εν περίπου το ίδιο, παραπάνω τα θετικά, είναι πιο σοβαρά τα αρνητικά. In conclusion, although technology has the potential to provide a better quality of life for everyone, it is also capable of destroying everything within a very short space of time. As such, ως τέτοια, it should be developed with caution and should never be allowed to take the place of human contact, because this is what ultimately holds the society together. Μπορείς να πεις, we should be very careful in what hands it falls. Σε ποια χέρια πέφτει η τεχνολογία. Δηλαδή, αν είναι κακότσιος που τη χειρίζεται, μπορεί να καταστρέψει τον κόσμο. Άρα, δαμε, βλέπω ότι δεν τοποθετηθήκα αν είμαι υπέρ ή κατά της τεχνολογίας. Είναι πολλά αντικειμενική ότι έχει θετικά και αρνητικά. Και ανακεφαλαίωσα το στον επίλογο. Είναι πιο σοβαρά αυτό, ναι. Αλλά είπεν το όμως, πάμε. Although technology has the potential to provide a better quality of life for everyone, it is also capable of destroying everything within a very short space of time. In the click of a button. Με το πάτημα ενός κουμπιού μπορεί να καταστρέψει τα πάντα η πυρηνική ενέργεια, ας πούμε. Άρα δείχνει το δάμε ότι είναι σοβαρό το αρνητικό. Ότι μπορεί να καταστραφούν όλα. Εν ξέρω ανάγκη να πεις όμως in my opinion. Αφού ίσως συζητά να πεις το opinion σου. Εν πρέπει να το κάνεις. Δηλαδή, ύστερα φαίνεται ότι είναι καταλάβεις τον τίτλο. Εν είπες σου give your opinion. Μοιάζει λίγο με το... Τούτος ο επίλογος είναι μοιάζει λίγο με τον επίλογο του Fame. Τούτο που διαβάσαμε στην αρχή που ήταν τα υπέρ και τα κατά του Fame.
Απλά ναι, εννοώ, περίμενα να πάμε στα view, navigation pane. Σελίδα 6. Δεν είναι οδηγίες. Θωρείς το δάμε, γράφει τα θετικά τα αρνητικά του fail, balance consideration, αλλά give your opinion να lidame. Ενώ τα for and against που κάναμε τώρα π.χ. για την τεχνολογία, best consideration, αλλά δεν θα πεις in my opinion. Να το αφήγεις έτσι, όπως το είδαμε στο παραδείγμα. Εντάξει, λοιπόν. Και τώρα και τον discursive essay. Μα πόσα είδη, έχει πολλά είδη, λοιπόν. Τον discursive essay αλλά με έχω σας ακόμα ένα θέμα. Cigarette advertising should be banned completely. Όταν λέω να κάνετε πλάνο, εννοώ κάτι έτσι, αλλά ακόμα πιο σύντομα, με σημειώσεις. Εντάξει. Και βάζω στο σπίτι τούτο. Δεν θέλω, αλλά πρέπει να προχωρήσουμε. Σε άλλες χρονιές που οι εξετάσεις ήταν πιο μετά των αστυνομικών και βάζαμε τα όλα αναλυτικά, κάνουμε τα όλα αναλυτικά, αλλά εσείς δεν έχετε περιθώριο χρόνου μπροστά σας. Οι εξετάσεις είναι πάρα πολλά νωρίς φέτος, ξέρετε το γνωρίζετε. Τον discursive, παιδιά, η έκθεση, έχετε ακούσει ποτέ, σπουδάσαν κανένας που σας marketing? Έχετε ακούσει ποτέ την ορολογία PESTLE? Οι κοινωνικοί παράγοντες του εξωτερικού περιβάλλοντος. Δηλαδή, ένας εύκολος τρόπος να θυμάσαι το PESTLE είναι αναλύω ένα θέμα που διάφορες οπτικές γωνίες. Political, economic, το ποιο για το political. Εντάξει, το economic, το E πάει για το economic και για το environmental. Το S πάει για το socio-cultural, κοινωνικό. Το T πάει για το technological. Το L πάει για το legal, νομικό. Δηλαδή, το ακρόνιμο δαμέ, το acronym, βοηθάμε να θυμηθώ ότι υπάρχουν πολλά aspects στην κοινωνία που μπορούν να αναλύσουν ένα θέμα. Εντάξει, τώρα να καταλάβετε που μας σκεφτώ στο παράδειγμα, είναι τόσο δύσκολο, αλλά είναι discursive essays, δηλαδή. Αναλύσετε ένα θέμα από διάφορες οπτικές γωνιές. Psychological, personal, geographical, historical, moral, political, social, educational, economic, artistic, scientific και religious. Πολλά. Χωρίς να χρειάζεται να θυμάστε τα ούλα. Θυμάστε βασικά, να σας και να το αναπτύξετε. Λοιπόν, ας πω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Μπορώ να σου πει η οδηγία discuss the importance of tourists and tourism. Discuss. Θα σου πει give your opinion για συμφωνάς και διαφωνάς, εντάξει. Λοιπόν, discuss. This question can be looked at from several points of view. Firstly, tourism should be considered in relation to a country's economy. Secondly, it can be seen in terms of its effect on the countryside and environment. Άρα, μπορούμε να αναλύσουμε τον τουρισμό που θέμα οικονομίας, ναι. Μπορούμε να αναλύσουμε τον τουρισμό που θέμα περιβαλλοντικής, το impact που έχει στο περιβάλλον. Κάνει ζημιά του περιβάλλοντος, πάντα, καταστρέφει το. Thirdly, the influence of the tourist industry on culture must be taken into account. Άρα, στον πρόλογο ξεκαθαρίζεις για ποιους τομείς να μιλήσεις σε σχέση με το θέμα σου, τον τουρισμό. Εντάξει. Thirdly, secondly και third. Ύστερα ξεκινάς. The economy of a country often benefits as a result of tourism. Foreign visitors come and spend their money, and this creates jobs for those who run hotels and restaurants.
However, there are also certain drawbacks. Whereas the people directly involved in the industry may benefit, others may find that they are worse off. Είναι χειρότερα από πριν. This is because the cost of living goes up, πληθωρισμός, αυξάνονται τιμές, and goods become more expensive since tourists are prepared to pay more for them. Πάντα στις τουριστικές περιοχές έναν ακριβώνουν οι τιμές. Πουλούνται όλα πολλά ακριβά. Έτσι. Άρα, έτσι σημαίνει, τώρα ας πούμε, εγώ συζήτησα το θέμα της οικονομίας μιας περιοχής σε σχέση με τον τουρισμό. Γενικά βοηθά την οικονομία, αλλά υπάρχει και για το φτωχό ανθρώπων δυσκολία του πληθωρισμού, ναι, που ακριβώνουν οι τιμές. Άρα υπάρχει και το καλό και το κακό. Και η αντίθετη αποψία, αντί να πω however, μπορώ να πω whereas. Άρα ψάχνεις πριν συνώνυμο του however. Λοιπόν, πάμε στο environment. Έχει και καλά τα αρνητικά. Το environment είναι μόνο αρνητικά. As far as the effect on the environment is concerned, tourism is often a bad thing. While it is true to say that development results in better roads being built, while it is true to say that development results in better roads being built, improvements for poorer areas, results in better roads being built in poorer areas, it is sometimes also very harmful. In some countries, huge hotels and skyscrapers have ruined areas of unspoiled beauty. Δηλαδή, ούτε μια το environment. Έχουμε, εντάξει, την ανάπτυξη, όπως π.χ. δρόμους σε φτωχές περιοχές, αλλά από την άλλη πλευρά είναι πάρα πολύ harmful. Huge hotels and skyscrapers have ruined areas of unspoiled beauty. Δηλαδή, αν υπάρχει πάντα ανάπτυξη, εγκαταστρέφεται το φυσικό τοπίο, τούτο. Και λερώνεται η θάλασσα, εγώ ταξίδεψα στη Γαλλία την περασμένη εβδομάδα που έλειπα. Πριν 10 χρόνια είχε πάει ο άντρας μου, ήταν πολλά ωραία το φυσικό περιβάλλον. Τώρα είμαστε σε σκάφη στο Μόνακο, στις Κάνες περιοχές, γίνονται σε σκάφη και ανοίγουν και αφήνουν μέσα στη θάλασσα και πάει να κολυμπήσεις και μυρίζει έτσι να πίνουν στη θάλασσα. Δηλαδή καταστράφηκε, δηλαδή εντάξει είναι πολλά όμορφη χώρα. Καταστρέφουν τα πόσο καιρό επίσης. Πάντως είπα φέτος ήταν καλύτερα. Μιλώσω φέτος ήταν πάρα πολλά λερωμένα. Μυρίζαν οι υπόνομοι, μυρίζαν. The cultural influence of tourism is difficult to measure. Λοιπόν, μετά έχουμε και το cultural influence. In some countries, foreign influence can destroy the local way of life. On the other hand, countries which do not encourage tourism may miss the benefits that foreign technology and investment can bring. Δηλαδή, όπως εμείς στην Κύπρο, αντί να έχουμε ταπέλες με ελληνικά, γεμώσαμε ταπέλες με αγγλικά και ρωσικά, έχουμε ζυνομανία, ξενομανία, σε θυκαιότητες στα αγγλικά. Άρα έχουμε και αρνητικές επιρροές, χάνουμε το identity μας. Από την άλλη, έχουμε και έχουμε και foreign technology και έχουμε και investments, ξένους επενδυτές με τον τουρισμό. In conclusion, it can be seen that tourism has both advantages and disadvantages. If it is controlled properly, αν το διαχειριστούμε σωστά, it can be good for a country. But there will always be a danger that it may also do a great deal of harm. Πάντα γενικά σε όλα τα θέματα, στην τεχνολογία και στον τουρισμό, επειδή έχει και θετικά και αρνητικά. Πολλά καλά στον επίλογο να πεις if it is controlled and monitored properly, it can be good for a country. But if it's not controlled properly, it can do a great deal of harm. Άρα, παίζει ρόλο το πώς να χειριστείς κάτι, αφού τα πάντα έχουν θετικά και αρνητικά. Χωριστά, έχει και report, έχει και review, έχει και άλλα είδη εκθέσεων. Ψάχνεις. Λοιπόν, άρα, θα δούμε τούτον, βλέπω ένα θέμα από διάφορες οπτικές γωνιές.
Βλέπεις με the importance of sport. Discuss λάλη σου. Βλέπεις με λέει from a social standpoint. Που κοινωνική άποψη. As far as education is concerned. Όσον αφορά την εκπαίδευση. From an economic viewpoint. Point of view. Άρα αναλύω κάτι από διάφορες πτυχές. Αυτό σημαίνει τη σκέψη. Εντάξει, επειδή δεν έχετε τόσο πολύ χρόνο όσο είχαν οι άλλοι πέρσι, διαβάζω στο σπίτι. Βλέπετε εδώ, the role of free press. Free press είναι όταν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν το ελεύθερο να εκφράζονται χωρίς να έχουν κάποιους περιορισμούς. Τι? Ελευθερία του λόγου στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Λοιπόν, personal level. Βλέπετε? Politics. From an educational point of view. On the whole. Συνοψίζεις. Καταλαβαίνετε? Most people lead very unhealthy lives. Discuss. On a personal level. Υπογραμμίστε το. From a social standpoint. Το standpoint είναι συνώνυμο του point of view. As far as education is concerned. Στη σελίδα 6 και με πουλαλεί για τα γενικά πλάνα στον επίλογο ξέρετε μια ματιά να δείτε για το opinion που γράφετε στο τέλος. Τι γράφει για με κουζαλί μου. Στα γενικά πλάνα. Ναι, ευχαριστώ. Υπογράμμισε το τούτο. Give your own opinion. Τούτο. Τούτο. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Για τον τουρισμό που Περίμενε. Αν σου πει, πες μου τα θετικά και τα αρνητικά του fame, για παράδειγμα. Να γράψεις μια παράγραφο, να γράψεις πρώτα θετικά και στα αρνητικά. Εντάξει, περίμενε. Ναι, αλλά διαφορετικό. Μπράβο, αλλά να με διαφορετικός ο διαχωρισμός. Δηλαδή, να με ήταν σε άλλη παραγραφό. Ναι, ήταν ξεχωριστά. Ναι, ήταν ξεχωριστά θετικά και αρνητικά δάμε. Σου λάλε. Σπέρα, άμα σου πει, πες μου τα θετικά και τα αρνητικά του τουρισμού, να τα βάλεις ξεχωριστά. Άμα σου πει σκέτον discuss όμως, που μόνος σου να πιάσεις που το θέμα του περιβάλλοντος μόνος σου θετικά αρνητικά. Που το θέμα της εκπαίδευσης μόνος σου θετικά αρνητικά. Έτσι είμαστε πιο... Στο τέλος, give your own opinion να λέγαμε. Γι' αυτό... Ναι, τώρα θα δείξω. Περιμένω και να πάτε. Και να συνεχίσουμε σε εκθέσεις στα άλλα μαθήματα. On the whole, I believe that the existence of free press is valuable to our society, as long as its power is used wisely and objectively in an effort to inform the public rather than mislead it. Άρα γενικά πιστεύω ότι χρήσιμο το free press, αλλά όπως συνήθως το πράγμα που λέμε στο τέλος, ότι πρέπει να το χρησιμοποιούμε wisely. Μπράβο, δεν είναι αλήθεια. Είπαμε ότι τον μπορώ να πει και για την τεχνολογία και για τον τουρισμό. Παίζει ρόλο πώς να διαχειριστεί μια χώρα κάτι. Πάει παντού, ναι. Είναι έξυπνο να βάλεις το στο τέλος. Εντάξει, το άλλο μάθημα να κάνουμε narrative. Έβαλα θα τσεκάμετε ασκήσεις γραμματικής στο σπίτι. Να σας βάλω να κάνετε το κείμενα
Για να ξεκινήσετε να δουλεύετε πας στα κείμενα ή να σας βάλω να ξεκινήσετε να γράφετε εκθέσεις. Θέλετε να γράψετε εκθέσεις να διορθώσω ή να διαβάσετε εκθέσεις. Προς το παρόν. Δηλαδή, εγώ νομίζω πρέπει να γράψετε εκθέσεις για να... Ναι. Δηλαδή, αν διαβάσετε μια έκθεση και να τη γράψετε με τις κουτζίνες που κάναμε, και αλέξετε μια που θα σας δυσκολεύει πολλά και γράψετε μου την και στείλτε μου. Φέρτε μου την στο άλλο μάθημα. Εντάξει. Ναι. Ναι, μια που θα σας δυσκολεύει. Θα σας πω κάμε την τούτη και την πορεία σε μέσα δυσκολεύει άλλη και σε μέσα δυσκολεύει άλλη. Θέλεξε μια που θα δυσκολεύει και γράψε τη. Και όσες παραπάνω γράψετε, όσο είναι το καλύτερο. Δεν ξέρω πόσο πρόβλημα έχετε. Για τα χτυπωτικά, γιατί είναι πάρα πολλές πόλες. Εντάξει, παραπάνω φέραμε το. Bye, Αντώνη μου. Bye, Σπύρο μου.